Ναι, μαμά, τώρα εκεί πέρα πάω. Καλημέρα. Καλημέρα. Θα ήθελα ένα μπουκέτο λευκά λουλούδια, είναι για μνημόσυνο. Ωραία, μπορούμε να επιλέξουμε ανάμεσα στα τριαντάφυλλα που έχουμε στο ψυγείο, πάντα λευκά, και λίλιουμ και φυσικά κυψόφυλλο που βάζουμε για να φαίνεται πιο όμορφο το μπουκέτο. Τα πάντα. Φτιάξαμε. Καλά, το έργο που έγινε στο λιμάνι ήταν. Εντάξει. Υποθαλάσσια τώρα σταθμός, πρώτος υποθαλάσσιος σταθμός, ναι. Πειραιάς. Εκεί μεγάλωσα λοιπόν. Εκεί ήταν τα πρώτα μου ερεθίσματα. Και ναι, εκεί μετά περιφερόμουν από εδώ και από εκεί. Γλυφάδες, κάτι από εδώ, κάτι από εκεί. Και πότε αποφάσισες να ασχοληθείς με την πληροφορική, με τους υπολογιστές? Πώς σου ήρθε? Έλα, Νίκο, γάμο το. Με 17. Στα 17 μου λοιπόν είχα ένα ερέθισμα από YouTube. Δηλαδή, Υπήρχε τότε? Βεβαίως. Με την επωνυμία YouTube. Ναι, και είχε, φαντάσου, η εφαρμογή στο iPhone τότε ήταν σαν τηλεόραση, παλιά Κυρίες και κύριοι, διακόπτουμε την κανονική ροή του προγράμματός μας για να σας μεταφέρουμε μία είδηση η οποία συγκλώνησε ολόκληρη τη χώρα. Επιβατική αμαξοστοιχεία γνωστής σιδηροδρομικής εταιρείας, με τελικό προορισμό της πόλη της Θεσσαλονίκης, ενεπλάκησε σε σφοδρή μετοπική σύγκρουση με εμπορική αμαξοστοιχεία. Οι αρχές έχουν καταφτάσει στον τόπο του ατυχήματος, αλλά μέχρι στιγμής τα αίτια αυτού παραμένουν άγνωστα. Άμεση δράση. Καλησπέρα, λέγομαι Έμιλη Ελευθεριάδη. Θα ήθελα να ρωτήσω αν έχετε κάποιο νέο σχετικά με τα άτομα που επέβαιναν στο τρένο IC62. Ψάχνω τον αδελφό μου Νίκο Ελευθεριάδη, πρέπει να είναι μέσα. Δυστυχώς μέχρι στιγμής δεν έχουμε κάποια ενημέρωση. Ακουστήκαμε! Το τρένο έχει πάρει φωτιά, όλοι ουρλιάζουν. Δεν μπορώ να αναπνεύσω. Κάποιος έσπασε το τζάμι, κατάφερα να βγω έξω. Έχω χτυπήσει, βοήθεια! Έξω τα χιλιάρικα, πήγα και πήρα ό,τι πιο τούμπανο άϊμα και υπήρχε. Παρακαλώ. Λάβαμε μόλις μία λίστα με μερικούς από τους επιβάτες και μέσα σε αυτούς είναι και ο αδελφός σας. Άϊμα, κάιφο, όλα. Συγκρουστήκαμε! Με εμπορική αμαξοστοιχεία. Το τρένο έχει πάρει φωτιά, όλοι ουρλιάζουν, βοήθεια! Δεν μπορώ να αναπνεύσω. Έλα, Νίκο, γάμο το. Το πόρισμα της Εξεταστικής Επιτροπής για τα Τέμπη αναμένουμε, φίλες και φίλοι, μετά την ολοκλήρωσή της, ένα χρόνο μετά το σιδηροδρομικό έγκλημα. Και όπως έγραψε και ένας ακροατής μας στα κοινωνικά δίκτυα. Αν θέλεις να καλύψεις ένα σκάνδαλο, κάνε μια εξεταστική των πραγμάτων επιτροπή. Προτίθεστε μάλλον να ζητήσετε την άρση ασυλίας σας. Τι άλλο περιμένατε? Να είχαμε δηλαδή τρίτους νεκρούς? Θα τα πούμε μόλις φτάσω. Μια φράση που λέμε στους αγαπημένους μας πριν φύγουμε. Ποιος να ήξερε ότι για κάποιους ήταν η τελευταία τους? Έχει περάσει ακριβώς ένας χρόνος από την ημέρα του τραγικού δυστυχήματος στα Τέμπη. Παρόλο που όλοι θέλουμε να πιστέψουμε ότι ήταν το τελευταίο, κάπου βαθιά μέσα μας ξέρουμε ότι παραμονεύει να γίνει το επόμενο. Θα τα πούμε μόλις φτάσω. Μια φράση που πλέον ευελπιστείς να μην γίνει ανάμνηση.